Σε λίγες μέρες ανοίγουν τα σχολεία και έφτασε η ώρα να διαλέξετε τη σχολική σας τσάντα. Τη σχολική μου τσάντα την είχα διαλέξει ήδη. Δηλαδή βασικά μου την είχε πάρει η μαμά μου. Επειδή ήμουν καλό κοριτσάκι μου την πήρε. Μου αρέσει αυτή η τσάντα επειδή έχει ωραία χρώματα και επειδή είναι άνετη και έχει χώρο. Έχω πάρει μια Batman που είναι μέσα με 2 θήκες. Και η άλλη αγαπημένη μου τσάντα είναι το Iron Force. Ben 10 Iron Force. Η τσάντα όμως όταν είναι βαριά μπορεί να προκαλέσει πόνους στην πλάτη, το λαιμό ή τους ώμους σας. Εμείς τώρα επειδή είμαστε και νέοι θέλουμε τους ανενανόμοι και καλά να δείξουμε ότι είμαστε αντράκια και έτσι. Εγώ ακολουθώ δηλαδή τους 2 ώμους επειδή μου έχουν πει και οι γιατροί ότι είναι επικίνδυνο και αυτά. Αν έχεις πολλά βιβλία στην τσάντα είναι κουραστικό να την μπαίνεις στην πλάτη. Οπότε αν την σέρνεις με τα ροδάκια θα είναι πιο εύκολο. Είναι μεγάλη και ωραία η σχολική μου τσάντα. Είναι πάνω από 2 κιλά φαντάζομαι. Οι οδηγίες γενικά όσον αφορά το βάρος της σχολικής τσάντας είναι ότι πρέπει να είναι γύρω στο 10 με 20% του σωματικού βάρους του παιδιού, άρα να μην ξεπερνάει τα 7 κιλά η σχολική τσάντα. Οι επιστήμονες δηλώνουν κατηγορηματικά ότι η σχολική τσάντα δεν ευθύνεται για την εμφάνιση σκολίωσης. Όσον αφορά τη σχολική τσάντα και τα σοβαρά προβλήματα της σπονδυλικής στήλης όπως είναι η σκολίωση, σίγουρο είναι και ότι η σχολική τσάντα δεν προκαλεί σκολίωση. Στην Ελλάδα αυτό είναι πολύ συχνός μύθος, ενώ αν κοιτάξει κανείς την αγγλική βιβλιογραφία φαίνεται καθαρά ότι δεν έχει καμία σχέση μεταξύ σκολιώσεως και σχολική τσάντα, δεν υπάρχει καμία έρευνα που να το έχει δείξει αυτό. Καλό είναι λοιπόν να πάρετε μια τσάντα για τους 2 ώμους που να έχει φαρδιά λουριά με επένδυση και πολλές τσέπες για να κατανέμετε το βάρος ομοιόμορφα.